Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού του καναλιού Jimar Sensot. Εγώ είμαι ο καμεραμάν αυτού του καναλιού και σήμερα θα να κάνω ένα βίντεο με πόσους subscribers παίρνουν κάποιοι διάσημοι YouTubers τον μήνα και προβολές. Οπότε πάμε στο βίντεο. Πρώτος και πιο γνωστός YouTuber έχουμε τους GL Show που έχουν πάρει συνολικά τουλάχιστον το μήνα 174.000 views, 174.000 subscribers. Αυτό είναι το μεγαλύτερο ποσό που έχουν πάρει GL Show, 174.000 και όπως είπα και πριν 174.000 views. Λοιπόν, αυτό είναι το μεγαλύτερο ποσό σε αντίθεση με παλιά που το μήνα έπαιρναν μέχρι και 3 εκατομμύρια προβολές τον μήνα, αλλά 4.000 τον μήνα subscribers. Views έπαιρναν και 2 εκατομμύρια ξέρω και τώρα έχουν εξωστευτεί 2 εκατομμύρια και τώρα δείτε 174 εκατομμύρια views. Δείτε παλιά εγγεγραμμένους 8.000, 4.000 εγγραφές το μήνα και τώρα 174.000. Πω εντάξει, GL Show δεν ξέρω γιατί έχουν φτάσει τόσο, δεν πρέπει, γιατί χαλάνε τα μυαλά των παιδιών. Μπορεί πάρα πολύ να με βρίσετε, αλλά όντως αυτό κάνουν. Πάμε στον επόμενο YouTuber όμως. Επόμενο έχουμε τον Doogee που τα views του ανεβοκατεβαίνουν 3 εκατομμύρια σε ένα βίντεο, 2 εκατομμύρια views σε ένα βίντεο, 3 εκατομμύρια, 1 εκατομμύριο, ανεβοκατεβαίνουν συνέχεια, 3 εκατομμύρια, 900.000, ναι εντάξει 900.000 είναι πολύ λίγα views για τον Doogee. 0 subscribers το Μάιο του 2021. Πήρε σε ένα μήνα 0 subscribers, 10.000 subscribers, 0 subscribers, 10.000 subscribers. Το μεγαλύτερο ποσό που έχει πάρει ο 2J είναι 20.000 το μήνα. Σε αντίθεση με τους GL Show που πήραν 174.000 το μήνα. Πραγματικά οι GL Show δεν ξέρω πώς κατάφεραν να πάρουν τόσα και ο 2J δεν κατάφερε. Τέλος πάντων, βλέπουμε ότι όλα τα ποσά του 2J ανεβοκατεβαίνουν συνέχεια και δεν μένει κανένα σταθερό. Ποτέ δεν έμεινε σταθερό και ούτε τώρα μένει σταθερό το ποσό. Μπορεί να πάρει 0 subscribers αυτό το μήνα, μπορεί να πάρει 80.000 subscribers. Ανεβοκατεβαίνουν συνέχεια τα views του 2J λοιπόν. Και οι subscribers του. Λοιπόν, πάμε όμως να περάσουμε στον άλλο YouTuber. Ο επόμενος YouTuber είναι ο Μάνος, που από ό,τι βλέπουμε παίρνει πάρα πολλούς subscribers. Ας πούμε εδώ πήρε 70.000 το μήνα. Πραγματικά όμως τα views του Μάνου είναι πολύ καλά. Ας πούμε 9 εκατομμύρια views το μήνα, 5 εκατομμύρια, 1 εκατομμύριο, 4 εκατομμύρια. Δηλαδή όταν ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο του Μάνου πάει, δεν μπαίνουν κάπως παραπάνω ή λιγότερο. Είναι ένα κανάλι που είναι για μικρά παιδιά, όχι για μεγάλους, ξέρω εγώ. Μετά τα 5 το βαριέσαι, τελειώνει το πράγμα. Επόμενο κανάλι είναι η Unboxholics με 1,02 εκατομμύριους subscribers. Λοιπόν, τα views του είναι κάπως σταθερά, δηλαδή 5, 4 έως και 3 εκατομμύρια και 6 εκατομμύρια μπορεί να φτάσουν. Το πιο μεγάλο σκορ, τα πιο πολλά views που έχουν πάρει σε έναν μήνα είναι 7,5 εκατομμύρια views. Τώρα από subscribers μπορεί να φτάσουν έως και 16.000 το μήνα. Εμένα μου φαίνεται πάρα πολύ καλό, δηλαδή εγώ άμα έπαιρνα 16.000 το μήνα ή και 2.000 το μήνα θα με ευχαριστούσε σε αυτό το κανάλι. Τέλος πάντων,
Όμως το επόμενο κανάλι είναι του J Games με 1,01 εκατομμύριο subscribe. Πολύ καλό πιστεύω. Βλέπουμε πόσα views του είναι σαν το άλλο κανάλι, λίγο πιο χαμηλά πάντως. Το πιο πολύ είναι 2,5 εκατομμύρια. Εντάξει, μια χαρά πιστεύω. Από subscribers το μεγαλύτερο που έχει πάρει είναι ως και 10.000 το μήνα. Μια χαρά κι αυτό. 5.000, 4.000. Δεν μπαίνει και πολλούς subscribers σε αυτό το κανάλι το μήνα. Τέλος πάντων, λοιπόν παιδιά, φτάσαμε στο τέλος αυτού του βίντεο. Επίσης να σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή, ένα like και ένα κουδουνάκι γρήγορα. Πρέπει να φτάσουμε τους 40 subscribers. Είστε λοιπόν, σας βάζω αυτό το challenge. Εντάξει, bye.